Προρέκο. Και το γκολ για την ελληνική ομάδα, Ηλέκτρα Ψούνη. 1-1, ισοφαρίζει η ελληνική ομάδα με τον τρόπο που ξαναβλέπουμε εδώ. Βλέπουμε σημαδεύει η Ψούνη, ευνοήθηκε και από την κόντρα η μπάλα χτύπησε στο χέρι της Κότη. Βλέπουμε εδώ, άλλαξε πορεία. Ευτυχώς την πρώτη φορά. Να το γκολ εδώ, το γκολ από την Χριστίνα Τσουκαλά. Τον άκου, θα κάνει, ναι, γκολ. Γκολ από κόντρα. Η ελληνική ομάδα μπαίνει και πάλι μπροστά στο σκορ για δεύτερη φορά στο παιχνίδι. Με το γκολ που ξαναβλέπουμε εδώ στον παραπάνω από... Είναι ένα όπλο μας. Αυτή τη φορά όχι. Είναι γκολ. Είναι γκολ. Δύο τα γκολ της διαφοράς για την ελληνική ομάδα. Η μεγαλύτερη μέχρι στιγμής σε αυτό το παιχνίδι. 1:55 πριν φτάσουμε στα μισά του παιχνιδιού. Ξαναείδαμε εδώ, δοκάρει και μέσα. Δεν προλαβαίνει η Τζίλι. Από αριστερά, εύκολο γκολ από την Ασημάκη. Ξανά εδώ. Η κορυφαία φουνταριστή στον κόσμο, κορυφαία παίχτρια, όχι μόνο φουνταριστή, η Χριστίνα Τσουκαλά εδώ. Εύκολα η Χριστίνα. Ξανά εδώ η Ασημάκη κερδίζει το πέναλτι από την Αμπάτε και έτσι η Αμπάτε χρεώνεται με δεύτερη ποινή. Μαρκάρισμα στην περιφέρεια από την Μπιανκόνη, η Αντωνάκου, το σούτ, ένα πολύ ωραίο γκολ από την... Σε μεγάλη μέρα η Αντωνάκου εκτελεί εδώ από την περιφέρεια ένα δύσκολο σούτ μπροστά από μπλοκ, περνάει την μπάλα από μπλοκ 2 Ιταλίδων. Νικάει και την Ιταλίδα τερματοφύλακα την Τζίλι. Είδαμε εδώ και το στατιστικό. 6 προσπάθειες. Το σούτ και το γκολ. Κέρδισε την αποβολή από την Ραμπάλτη. Και εδώ η Άντι εκτελεί την Τζίλι. Η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι στιγμής στο παιχνίδι, που πλήρωσε το παιχνίδι. Το σούτ και το γκολ. Ένα εύκολο γκολ από την Αντιγόνη Ρουμπέση. Η Αντιγόνη, εδώ η ασίστα από την Ψούνη. Βλέπει ελεύθερο πεδίο μπροστά της η Αντιγόνη και δεν συγχωρεί. Η Αντιγόνη που πέρασε πολλά με το τραυματισμένο χέρι της, κάνει προσπάθεια να επανέλθει. Ρουμπέση, περνάει μπάλα στη Λαρά. Για να δούμε το γυριστό της. Το έκανε. Το έκανε η Γιούλη, ναι. Θα μας το ξαναδείξουνε οι Ολλανδοί. Κοιτάξτε εδώ. Πέφτουν τρεις παίκτρες επάνω της, μέσα στο νερό το κεφάλι της Γιούλης. Αλλά το θρυλικό γυριστό της βρίσκει στόχο. Είδα φουνταριστή.